Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 1 Απριλίου του 2023. Καταρχάς να πούμε καλό μήνα. Είναι μια σημαντική μέρα για τον ελληνισμό, που όμως για αυτή τη μέρα τηρείται σιγή ηχθείως στην Ελλάδα. Βλέπω κανένας να μιλάει, κανένας ούτε επαιτειακά τίποτα στις τηλεοράσεις. Κάτι συμβαίνει εδώ, πρέπει να το ψάξουμε κάποια στιγμή όταν έχουμε τη δυνατότητα. Γιατί γίνεται αυτό? Μήπως πέραν του ότι δεν θέλουν να ανεβάσουν το Κυπριακό ψηλά, μήπως υπάρχουν και άλλα ζητήματα, ενοχές, κάτι θέλουν να κρύψουν? Θα τα δούμε αυτά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε τώρα από το πρώτο μας θέμα, που είναι τα γεγονότα που σχετίζονται με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Είχαμε σήμερα δήλωση του Υπουργείου Άμυνας της Βρετανίας. Καταρχάς θα πούμε ότι η Βρετανία είναι η πιο εξωστρεφής χώρα σχετικά με τον πόλεμο. Λες και ο πόλεμος γίνεται στο σπίτι της. Το Υπουργείο Άμυνας έχει συνεχείς ανακοινώσεις, επίσημες ανακοινώσεις, και μάλιστα από τη ρωσική πλευρά κατηγορείται το Αγγλικό Υπουργείο Άμυνας ότι κάνει κανονικότατα προπαγάνδα. Τη φορά αυτή τι βρήκε να πει? Ότι απέτυχε η χειμερινή επίθεση της Ρωσίας, και ότι η χειμερινή επίθεση έγινε στον Ντονμπάς, δηλαδή στις δύο βόρειες περιφέρειες του Λουγκάνσκ και του Ντονέτσκ, και ότι τα κέρδη ήταν λίγα ενώ οι απώλειες ήταν δεκάδες χιλιάδες, αναφέρει το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν από την πλευρά της Ρωσίας δηλώσεις ότι πρόκειται για προπαγάνδα για το συγκεκριμένο θέμα. Υπενθύμησαν ότι η προηγούμενη ανακοίνωση αφορούσε ένα δεύτερο κύμα επιστράτευσης 400.000 ανδρών που το διέψευσαν, και με τον ίδιο τρόπο διαψεύδουν και αυτό κατά τον ίδιο τρόπο αναλογικά. Λοιπόν, έχουμε επίσης δήλωση του Σοϊγκού, του Υπουργείου Άμυνας της Ρωσίας, σύμφωνα με την οποία ενώ υπάρχουν τα γνωστά προβλήματα έλλειψης πυρομαχικών και κυρίως βλημάτων 105 χιλιοστών στην ουκρανική πλευρά, ο Σοϊγκού δήλωσε ότι υπάρχει υπερεπάρκεια, γιατί αυξήθηκε η παραγωγή στα εργοστάσια τα ρωσικά, δεν παίρνουν απ' έξω πλέον, βλημάτων, και είπε ότι από τη στιγμή που έχουμε υπερπαραγωγή βλημάτων, τότε μπορούμε να συνεχίσουμε τον πόλεμο. Έχει σημασία αυτό, κρατήστε το, θα δούμε παρακάτω κάτι άλλο για το θέμα. Επίσης, μια περίεργη δήλωση του Ζελένσκι, κάναμε αναφορά ξανά για αυτήν, είπε ότι αν χαθεί το Μπαχμούτ, σαν να έλεγε χάθηκαν όλα. Θα χάσει την εμπιστοσύνη του και η κοινή γνώμη στην Ουκρανία για τον αγώνα μας, αλλά και η Δύση, και δεν θα μας δίνει όπλα και πυρομαχικά, και αφήθηκε να εννοηθεί ότι δεν θα κάνει την αντεπίθεση. Τώρα αυτό με την αντεπίθεση, το ξαναλέω, κρατώ επιφυλάξεις, πιθανότατα να θέλουν να δημιουργήσουν μια άλλη εντύπωση στη ρωσική πλευρά και να συνεχίσουν τις προετοιμασίες για την αντεπίθεση, ή να θέλει ο Ζελένσκι να εκβιάσει τη Δύση και να πει δεν κάνω αντεπίθεση και ας ιτηθώ. Προσέξτε, εδώ υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Υπάρχουν δύο σενάρια. Είτε να νικήσει η Ουκρανία, είτε να νικήσει η Ρωσία. Υπάρχει και η ισοπαλία, αλλά η ισοπαλία, δηλαδή αν μείνουμε στα ίδια, είναι πάλι νίκη της Ρωσίας, αφού ο Ζελένσκι είπε εγώ θα τους διώξω εντελώς από το έδαφος. Εάν λοιπόν ιτηθεί η Ουκρανία, έχει ιτηθεί η Δύση. Και πώς θα φορτωθεί στην πλάτη της η Δύση, αφού ανέβασε τόσο ψηλά τον πύχη, έστειλε τόσο οπλικά συστήματα? Πώς και γιατί να φορτωθεί η Δύση στην πλάτη της μια τέτοια ήττα που εκ των πραγμάτων χαρακτηρίζεται στρατηγικής σημασίας, αφού είπαν όλες οι βαλτικές χώρες και της Ανατολικής Ευρώπης, αν ιτηθεί η Ουκρανία είναι σαν να ιτηθήκαμε εμείς, θα έρθει η σειρά μας. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα λοιπόν. Ας το κρατήσουμε και αυτό. Πάμε παρακάτω. Ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουμε τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου, Μικτού Επιτελείου λέγεται στις ΗΠΑ, του στρατηγού Μίλεϊ. Μια δυνατή φάτσα, έτσι, μόνο που τον βλέπεις με τη στολή και το πρόσωπο, πράγματι είναι κανονικός στρατιωτικός. Να μην πω καμιά άλλη έκφραση. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος, μιλώντας στο Defense One, είπε δύο πράγματα. Τώρα θα τα πούμε τώρα, το άλλο θα τα πούμε μετά στο τρίτο θέμα που είναι η Κίνα.
Μιλώντας λοιπόν στο Defense One είπε ότι με δεδομένο ότι ο πρόεδρος της Ουκρανίας έχει δεσμευτεί ότι θα διώξει και τον τελευταίο Ρώσο στρατιώτη από τα εδάφη της Ουκρανίας, λέει ασφαλώς αυτός ο στόχος είναι φιλόδοξος και τον σεβόμαστε, είπε, όμως με βάση τα δεδομένα που έχουμε αυτός ο στόχος δεν μπορεί να επιτευχθεί τουλάχιστον στο ορατό μέλλον. Δηλαδή σαν να είπε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ, που είναι ο βασικός υποστηρικτής του πολέμου, σαν να είπε αδίκως πολεμάς. Το κρατάμε και αυτό λοιπόν και να πάμε, ο ίδιος είπε δεν μπορώ να στείλω ατακεμές, δηλαδή MLRS με πυράβλους με βελληνικές πάνω από 150 χιλιόμετρα στην Ουκρανία, διότι δεν θα έχω εγώ. Δεν υπάρχουν στα αποθέματα. Δηλαδή εμείς κρατάμε όσα είναι αναγκαία για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Επίσης είδα ένα περίεργο πράγμα. Καταρχάς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ενέκρινε ένα δάνειο 15,6 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία και αντιλαμβάνεστε, όταν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δανείζει, είδατε τι απαθεί η Ελλάδα. Και πιστεύω ότι δεν τις είδαμε όλες τις ζημιές που έχουμε πάθει από αυτή την ιστορία. Δηλαδή η δέσμευση της περιουσίας της Ελλάδας, ολόκληρης της Ελλάδας για 99 χρόνια, σε σημείο που να μην ξέρουμε τι ανήκει σε εμάς και τι δεν ανήκει σε εμάς. Αυτά τα υπερταμεία και όλα αυτά, ακόμα δεν ξέραμε τι χάσαμε. Δεν ξέρουμε τι χάσαμε. Το να δώσει 15,6 δισεκατομμύρια το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, φανταστείτε τι έχει υποθηκεύσει η Ουκρανία στο δούνο του και τι έχει υποθηκεύσει σε όλους τους δανειστές και τι θα υποθηκεύσει στο μέλλον. Σας ανέφερα προχθές τις μεγάλες εταιρείες, τράπεζες, τη BlackRock και διάφορες άλλες εταιρείες, νομίζω η JP Morgan και μια άλλη εταιρεία, οι οποίες στην ουσία πήραν στα χέρια τους την Ουκρανία ολόκληρη, έτσι, μαζί με μια εταιρεία στο εσωτερικό της Ουκρανίας, στην οποία παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο σε όλο αυτό το παιχνίδι και στην εταιρεία, νομίζω, και ο Σόρος. Εν πάση περιπτώσει, εκτός από αυτό λοιπόν, είδα ένα πραγματικά περίεργο και το είδα και σε ουκρανικό λογαριασμό. Αυτά τα Σάρεντ 136, τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη ιρανικής κατασκευής, αυτά πιθανόν έχουν δώσει τα βασικά εξαρτήματα στη Ρωσία και η Ρωσία τα έχει ονομάσει Geranium αυτά, δηλαδή τα έχει κάνει ρωσικά τέλος πάντων, τα βάφτισε ρωσικά ή τα συναρμολογεί στη Ρωσία και τα λέει Geranium. Εγώ για πρώτη φορά ήξερα ότι αυτά χρησιμοποιούνται εδάφος. Τι σημαίνει αυτό? Εκτοξεύεται από το έδαφος και έχει στόχο στο έδαφος, γι' αυτό λέγεται εδάφος. Για πρώτη φορά είδα ότι σε δύο περιπτώσεις τουλάχιστον χρησιμοποιήθηκαν ως εδάφους αέρος και μάλιστα με επιτυχία. Τη μία φορά κτύπησαν, δηλαδή από ό,τι κατάλαβα, οδηγούνται κοντά σε αεροσκάφη της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας, από το έδαφος εκρήγνεται και η έκρηξη δημιουργεί πλήττει το υπτάμενο αεροσκάφος της άλλης πλευράς και το καταρρίπτει. Μέχρι στιγμής έχουμε δύο καταρρίψεις. Ένα MiG-29, ισχυρό αεροσκάφος, τρίτης γενιάς, δυνατό αεροσκάφος, το οποίο κτυπήθηκε, λέει, ο κινητήρας του, εκτοξεύθηκε, χρησιμοποίησε ο πιλότος το σύστημα εκτόξευσης και σώθηκε. Και λέει τώρα πρόσφατα κτύπησαν και ένα Sukhoi 27. Τα Sukhoi 27 είναι και αυτά ισχυρά, τρίτης γενιάς, τα οποία μάλιστα μπορούν να φέρουν και εξελιγμένους πυράβλους, περιεχητικούς πυράβλους. Αυτά ήταν που κατέριψαν το αμερικανικό μη επανδρωμένο στον εύξηνο πόντο, ότι κατέριψε ένα Geranium, ένα ρωσικό μη επανδρωμένο, κατέριψε ένα Sukhoi 27, μου φαίνεται σκοτώθηκε και ο πιλότος. Και λέει ότι είναι σε θέση, αν έχουν καλό χειριστεί στο έδαφος, να κάνουν επιδέξιους ελιγμούς που στην ουσία σαν να συμμετέχουν σε αερομαχίες. Αυτό πραγματικά, εντάξει, δεν είμαι αεροπόρος, θα μπορούσε ένας αεροπόρος να μας πει τι σημαίνει. Πάντως από αυτά που διαβάζουμε τόσο καιρό, πρώτη φορά παρατηρείται χρησιμοποίηση μη επανδρωμένο αεροσκάφος ως όπλο εδάφος αέρος. Και μάλιστα με δύο επιτυχίες. Είναι τρομερή εξέλιξη αυτή,
πιστεύω ότι με δεδομένο ότι η Τουρκία έχει κάνει πολλά βήματα στον τομέα των μη επανδρομένων αεροσκαφών, πιστεύω ότι πρέπει να απασχολήσει και αυτό το ζήτημα, την ελληνική πολεμική αεροπορία, την ελληνική αεράμινα, τους Έλληνες χειριστές. Δεν ξέρουμε τι θα δούμε μπροστά μας σε περίπτωση που, άσε που είμαστε τώρα στα αμέλεια με την Τουρκία, είναι το 10ο θέμα, αυτό που σας το υποσχέθηκα από χθες. Λοιπόν, αυτά. Να κλείσουμε το πρώτο θέμα, ότι στον Μπαχμούτ συνεχίζεται η προέλαση με δυσκολίες στην ουσία της Βάγνερ, των μισθοφόρων, και στα περιφερειακά μέτωπα του Μπαχμούτ συμμετέχει, λέει, και ο τακτικός ρωσικός στρατός. Θα δούμε που θα έχει, τι εξέλιξη θα έχει. Στην Αντβίβκα πάλι έχουμε κάποιες βασικές, σημαντικές αλλαγές στα μέτωπα δεν υπάρχουν. Θα το χαρακτήριζα στατική την κατάσταση. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα. Δεύτερο θέμα είναι η κατάσταση στη Ρωσία, θέματα που σχετίζονται κυρίως με τη Ρωσία. Διάβασα ότι όντως υπάρχουν ανησυχίες για τις επιπτώσεις που θα έχει, τις μεσομακροπρόθεσμες επιπτώσεις που θα έχουν οι κυρώσεις στην οικονομία της Ρωσίας, ότι υπάρχουν ανησυχίες και στον Πούτιν και στο οικονομικό του επιτελείο. Πάντως, ο αριθμός των δυτικών εταιριών που έχουν αποχωρήσει από τη Ρωσία, μπορεί να έχουν φύγει με ορισμένα ηχηρά ονόματα, αυτή τη στιγμή περιορίζεται στο 6%. Γιατί? Διότι έχει επιβάλει πολύ σκληρούς όρους το ρωσικό κράτος για όσες εταιρείες δραστηριοποιούνται στη Ρωσία και θέλουν να φύγουν. Στην ουσία δεν ονομάζεται έτσι, αλλά στην ουσία, στην πράξη αυτό είναι, δημεύεται η περιουσία τους όσοι θέλουν να φύγουν. Οπότε μετρούν τα συν και τα πλην και προτιμούν να καθίσουν. Η ρωσική οικονομία, λοιπόν, εξαιτίας των κυρώσεων και αυτού του εμπάργου που έχει εφαρμοστεί και από τις ΗΠΑ και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχουν φόβοι και στον Πούτιν και στο οικονομικό του επιτελείο ότι θα έχουμε μια οικονομική επιβράδυση τα επόμενα χρόνια, μεσομακροπρόθεσμα όπως είπαμε, και θα παρατηρηθούν ελλείψεις στον παραγωγικό τομέα, στη βιομηχανία, στο δευτερογενή τομέα, οι οποίες ελλείψεις θα επηρεάσουν τη βιομηχανική παραγωγή, όπως αντιλαμβάνεστε. Γι' αυτό έχουμε και μια έκκληση θα την πούμε μετά, είναι το τρίτο θέμα, μια έκκληση του Xi Jinping προς τον Σάντσεθ, ο οποίος θα είναι ο επόμενος προεδρεύων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ευρωπαϊκή Ένωση να σταματήσει τις κυρώσεις στη Ρωσία. Δεν θα το έλεγε αυτό αν δεν αντιμετώπιζε πρόβλημα η Ρωσία από τις κυρώσεις. Μπορεί να μην υπέστη την καταστροφή που περίμενε όλος ο κόσμος, αλλά οι κυρώσεις δημιουργούν σοβαρό πρόβλημα στην Ρωσία. Τώρα, εγκρίθηκε και είχαμε και μία συνέντευξη τύπου του Λαυρόφ, αν δεν κάνω λάθος, εγκρίθηκε το νέο δόγμα της εξωτερικής πολιτικής της Ρωσίας. Με βάση αυτό το νέο δόγμα, η Δύση, οι Ηνωμένες Πολιτείες, ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι εχθρός, κορυφαίος εχθρός. Και στις εχθρικές χώρες συμπεριέλαβε η Ρωσία και την Ουγγαρία. Τόσο πλάτη έβαλε ο Ορμπάν, τόσο ξύλο έφαγε από τη Δύση επειδή υποστηρίζει την Ρωσία, επειδή δεν επέβαλε κυρώσεις, δεν εφάρμοσε κυρώσεις εναντίον της Ρωσίας. Παρ' όλα αυτά τον έβαλαν σε εχθρικές χώρες, πιθανόν επειδή ενέκρινε την είσοδο της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ, πιθανόν. Αυτά σε σχέση με την εξωτερική πολιτική. Υπάρχουν, για το δόγμα της εξωτερικής πολιτικής θα κάνουμε μια ειδική αναφορά, πάντως είναι σημαντική αυτή η εξέλιξη. Να πούμε ότι ο Λουκασένκο, ο πρόεδρος της Λευκορωσίας, δήλωσε για τα τακτικά πυρηνικά όπλα που δέχτηκε στο έδαφος του ότι αυτό είναι μια απάντηση σε μια πρακτική που εφαρμόζει το ΝΑΤΟ και οι ΗΠΑ εδώ και πολλά χρόνια, αφού έφερε και αυτή μέσα στην Ευρώπη, στην Γερμανία, δεν ξέρω αν έχει φέρει και στην Πολωνία, τακτικά πυρηνικά όπλα, τακτικές πυρηνικές κεφαλές. Γιατί να μην φέρει, λέει, και η Ρωσία? Δηλαδή προσπαθεί να δικαιολογήσει γιατί θα επιβληθεί εμπάργο και κυρώσεις και στη Λευκορωσία επειδή δέχτηκε τα πυρηνικά στο έδαφος της. Και έκανε δήλωση ότι είναι ανάγκη να έχουμε εκεχηρία στον πόλεμο για να μην
κάποια στιγμή τεθεί εκτός ελέγχου ο πόλεμος στην Ουκρανία. Είχαμε μια δήλωση από πλευράς της Ρωσίας, η οποία πραγματικά είναι περίεργη. Λέει η δήλωση αυτή: η Ρωσία δεν επιδιώκει την εκεχηρία, διότι αν εφαρμοζόταν τώρα μια εκεχηρία στα μέτωπα της Ουκρανίας, δεν θα είχαμε πετύχει τους στόχους που έχουμε θέσει για αυτήν την εισαγωγικά ειδική στρατιωτική επιχείρηση, για την εισβολή δηλαδή. Άρα εδώ τι σημαίνει? Εδώ σημαίνει ότι οι Ρώσοι, ασχέτως και αν κάποια στιγμή, λέμε, εάν τελεσφορούσε η προσπάθεια του Πεκίνου, οι Ρώσοι θα λέγανε όχι τώρα, αφήστε να καταλάβω τους στόχους που έχω βάλει και μετά. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Εάν μια χώρα είναι σντριμωγμένη, εάν μια χώρα βρίσκεται ενώπιον του φάσματος μιας ήττας στο μέτωπο, θα έλεγε, εννοώ και για την αντεπίθεση, που εγώ πιστεύω ότι εάν τελικά εκδηλωθεί η αντεπίθεση, πιο πολλές πιθανότητες έχει να πετύχει. Επαναλαμβάνω, μια εκτίμηση αυτό. Αλλά η Ρωσία έχει τις υπηρεσίες της, έχει τους αναλυτές της, έχει τις υπηρεσίες πληροφοριών, έχει τα πάντα. Γιατί να το πει αυτό η Ρωσία? Ότι εγώ δεν θέλω τώρα εκεχηρία. Να πει ότι έχει αυτοπεποίθηση, ότι κάτι ξέρει. Μήπως δηλαδή υπάρχουν αδυναμίες και στην Ουκρανία αλλά και στη Δύση, δεύτερες σκέψεις, και τώρα που νιώθει ότι έχει το πάνω χέρι στις επιχειρήσεις δεν θέλει εκεχηρία? Να το κρατήσουμε αυτό. Δεν νομίζω να είναι προπαγάνδα. Μια χώρα που κινδυνεύει να υποστεί μια στρατηγική ήττα δεν λέει δεν θέλω την εκεχηρία, λέει να το δούμε υπό όρους κτλ. Τέλος πάντων, είχαμε μια άλλη εξέλιξη, είχαμε μια σημαντική εξέλιξη λοιπόν. Η Ρωσία ανέλαβε την προεδρία στο Συμβούλιο Ασφαλείας των Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Και εκεί είχαμε μια απίστευτη αντίδραση από την Ουκρανία και από τον Ζελένσκι και από τον Υπουργό Εξωτερικών και από τον μόνιμο πρέσβη, από τον μόνιμο εκπρόσωπο της Ουκρανίας στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, και είπε πώς είναι δυνατόν η Ρωσία που αυτό, η Ρωσία που εκείνο, δηλαδή απαιτούσε να μην αναλάβει η Ρωσία την προεδρία. Και είχαμε μια δήλωση και από τις ΗΠΑ που λένε δεν υπήρχε δυνατότητα να αποτρέψουμε κάτι τέτοιο. Υπάρχει ένας κανονισμός, με βάση τον κανονισμό η σειρά ήταν της Ρωσίας. Γιατί το λέω αυτό? Διότι έχουν τη συμπάθειά μας, είναι μια χώρα που έχει υποστεί εισβολή, αλλά έχουν πάρει τα μυαλά τους αέρα. Κάνουν πράγματα τα οποία, εάν τους αδειάσει η Δύση, δεν έχουν υπολογίσει τι θα υποστούν. Και δεν επιβιώνει έτσι μια χώρα. Περιμένω τον άλλον να με σώσει. Δεν επιβιώνει, και αυτό αφορά και την Ελλάδα, έτσι. Τώρα, υπάρχει και ένα άλλο θέμα με ο Μετβέντεφ, δεν ξέρω γιατί το δήλωσε, είπε ότι εάν στείλει στρατό η Δύση ως ειρηνευτική δύναμη στην Ουκρανία, τότε να είναι έτοιμοι να δουν σειρές από φέρετρα. Τώρα δεν καταλαβαίνω, εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς έχει δει κάτι. Εγώ δεν έχω δει κάποια πρόθεση της Δύσης να στείλει ειρηνευτικά στρατεύματα, και μάλιστα, όπως λέει ο Μετβέντεφ, στο μέτωπο, στην πρώτη γραμμή. Και είπε ότι θα τους χτυπήσει όλους και θα τους... Ο Σάντσεθ λοιπόν ως υποψήφιος, αυτός που θα αναλάβει σε 2-3 μήνες την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θεώρησε καλό να πάει στο Πεκίνο. Εγώ δεν ξέρω αν γινόταν σε προηγούμενες φάσεις. Τώρα όμως όλοι τρέχουν στο Πεκίνο, που σημαίνει ότι κάτι έγινε εκεί πέρα και πρέπει να το αντιληφθούμε αυτό. Γιατί εμπλέκεται και η Ελλάδα. Έχουμε δώσει το λιμάνι του Πειραιά στην Κόσκο. Υπάρχει ένα θέμα εδώ πέρα. Τέλος πάντων, ο Σάντσες πήγε εκεί, ζήτησε να ασκήσει την επιρροή της, την επιρροή του ο Σι Τζινπίνγκ και το Πεκίνο στον Πούτιν, και να επέλθει η ειρήνη τελικά στην Ουκρανία. Προσέξτε, από την πλευρά του Σι Τζινπίνγκ ζήτησε από τον Σάντσεθ να σταματήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση το εμπάργο και τις κυρώσεις εναντίον της Ρωσίας. Εμένα μου φάνηκε περίεργο αυτό. Δηλαδή να ζητούσε άλλο να μιλάς για την ειρήνη και άλλο να ζητάς να σταματήσουν τις κυρώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης εναντίον της Ρωσίας, για ένα άλλο κράτος δηλαδή. Έχει μεγάλη σημασία αυτό, θα δείτε παρακάτω γιατί.
Λοιπόν, επίσης βρίσκεται στη Γουατεμάλα ήδη η κυρία Τσάι, η πρόεδρος της Ταϊβάν. Η Γουατεμάλα δηλώνει αποφασισμένη να συνεχίσει τις σχέσεις της με την Ταϊβάν, εν αντιθέσει με την Ονδούρα που τις διέκοψε και ξαναέκανε σχέσεις με το Πεκίνο. Είναι η περίφημη επίσκεψη της Τσάι στην περιοχή και στην επιστροφή της αναμένεται να συναντηθεί με τον κύριο Μακάρθι, πρόεδρο της Επιτροπής της Βουλής των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ. Για το θέμα αυτό είχαμε δηλώσεις επισήμων από τις ΗΠΑ που λένε εντάξει, λέει, αυτή είναι ένα ταξίδι για μας, είναι ιδιωτικό. Περνάει από τις ΗΠΑ. Ούτε την καλέσαμε, ούτε θα γίνει κάποια επίσημη συνάντηση. Αν θέλει, λέει, ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων να τη συναντήσει στο αεροδρόμιο σε ένα ξενοδοχείο, είναι ιδιωτική συνάντηση, δεν αφορά τις ΗΠΑ. Αυτή είναι η θέση των ΗΠΑ, γιατί έχουμε σφοδρές αντιδράσεις από την Κίνα για μια τέτοια πιθανή συνάντηση. Ο Λούλα αναμένεται και αυτός στο Πεκίνο. Είπαμε ότι ανήκει η Βραζιλία στους BRICS και ότι προσδοκά σοβαρές επενδύσεις από την Κίνα στη χώρα του. Είναι μια σημαντική χώρα, όπως είπαμε, στην Λατινική Αμερική. Είναι η πιο ισχυρή οικονομία, 210-200 εκατομμύρια κόσμος κατοικεί σε αυτή τη χώρα, με τεράστιο πλούτο και τεράστια προβλήματα, αλλά και τεράστιο πλούτο, με βιομηχανία, παράγει αυτοκίνητα, παράγει αεροπλάνα. Δεν είναι μια απλή χώρα δηλαδή. Αυτή η προσέγγιση και να κάνει εκεί το ταξίδι, να μην το κάνει πρώτα, δεν ξέρω αν έχει πάει στις ΗΠΑ, να μην κάνει στην Ευρώπη και να πάει στην Κίνα, κρατήστε το και αυτό. Πάμε λοιπόν τώρα. Ο Μίλεϊ και ο Μπορέλ έκανε δήλωση και ζήτησε από την Κίνα να ασκήσει την επιρροή της για να έχουμε ειρήνη στην Ουκρανία. Και πάμε τώρα σε μία δήλωση του αρχηγού ΓΕΘΑ του Μεικτού Επιτελείου των Ηνωμένων Πολιτειών, του στρατηγού Μίλεϊ, και είπε το εξής: οι ΗΠΑ έχουν ισχυρές ένοπλες δυνάμεις. Στηριζόμαστε σε αυτές, είμαστε δυνατοί, είμαστε πανίσχυροι. Αλλά δεν είναι δυνατόν να πολεμήσουμε μαζί την Ρωσία και την Κίνα. Αυτό ένας στρατιωτικός, επειδή εγώ δεν εκθιάζω τους στρατιωτικούς, αλλά δεν είναι πολιτικοί. Δηλαδή λένε τα σίκα και τη σκάφη. Εδώ λοιπόν έχουμε θέσει πόσες φορές το ερώτημα. Από τη στιγμή που πριν 2 χρόνια έκαναν την AUKUS, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Βρετανία και Αυστραλία, και έκαναν αυτή τη στρατηγική συμμαχία για να αντιμετωπίσουν την κινέζικη απειλή στην Νότια Συνική Θάλασσα, στον Ειρηνικό ωκεανό. Γιατί άνοιξαν αυτό το μέτωπο με τη Ρωσία? Προσέξτε, για να την αποδυναμώσουν, σωστό. Αλλά την έριξαν στην αγκαλιά της Κίνας. Και τώρα έρχεται ο στρατηγός Μίλεϊ και τι λέει? Δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και τις δυο μαζί. Θέλω να πω, ακούω πολλές απόψεις ότι οι Αμερικανοί μπορούν να καταστρέψουν την οικονομία της Κίνας εν μια νυχτή. Υπάρχουν και άλλες απόψεις όμως. Υπάρχει και το αντίθετο. Ότι και έχω αγοράσει το χρέος η Κίνα, δεν τα ξέρω τα οικονομικά, αλλά είναι αλληλοεξαρτώμενες σε δύο χώρες. Όμως ένας στρατιωτικός λέει αυτό που σας είπα, να το κρατήσουμε και αυτό. Στο Ιράν, και εδώ έχουμε σοβαρές εξελίξεις. Το Ιράν κάνει δοκιμές για να βελτιώσει το πυραυλικό του δυναμικό και να κατασκευάσει ένα πύραυλο με κρούζ εμβέλειας 2.000 χιλιόμετρων. Οι αποστάσεις δεν λένε τίποτα από μόνες τους, όμως ο στόχος τους είναι, με αυτόν τον πύραυλο, λένε ότι έκαναν ήδη μια δοκιμή. Τώρα αυτά δεν ξέρουμε πόσο αλήθεια είναι, αλλά υπάρχουν διεθνή δημοσιεύματα. Ο στόχος τους με αυτόν τον πύραυλο είναι να είναι στην εμβέλειά του το σύνολο της έκτασης του κράτους του Ισραήλ. Δηλαδή να μπορούν να χτυπήσουν κάθε γωνία του Ισραήλ με αυτόν τον πύραυλο. Είναι μια σημαντική εξέλιξη. Μπορεί να έχουν το Iron Dome, μπορεί να έχουν οτιδήποτε, αλλά όταν ο εχθρός διαθέτει πυράβλους που μπορεί να πλήξει το σύνολο της επικράτειάς σου, αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα. Και αυτό αφορά φυσικά και την Ελλάδα. Όταν η Τουρκία ετοιμάζει αυτούς τους πυράβλους, αν τους έχει,
Πάντως μιλάει για αυτούς. Εμείς πρέπει να πάμε με το χειρότερο σενάριο και να πάρουμε τα μέτρα μας. Ποια είναι τα μέτρα? Αντίμετρα. Ίδια και εμείς. Όταν και εμείς κάνουμε μια δοκιμή στο πεδίο βολής της Κρήτης, μπορούμε και λέμε χτυπάει όχι την Άγκυρα, πάει και πιο μέσα και στην Κεσάρια. Εντάξει, πόλη που κατοικούσαν οι Καπαδόκες είναι, αλλά πόλεμος σκληρός είναι. Πάει και στην Κεσάρια, πάει και στη Μαλάτια, εκεί που είναι η δεύτερη στρατιά, πάει και στο Ερζινγκιάν που είναι η τρίτη στρατιά. Κάντε τέτοια, τι περιμένετε? Με τα χάδια νομίζετε θα τα βγάλετε πέρα με την Τουρκία? Καλά, εντάξει. Περιμένετε, στα δείτε το τελευταίο θέμα. Λοιπόν, επίσης, σε σχέση με το Ιράν, υπάρχει ένα θέμα, υπάρχει μια ένταση στις σχέσεις με το Αζερβαϊτζάν, του Ιράν με το Αζερβαϊτζάν. Είπαμε χθες ότι το 1946, όταν ο Στάλιν και ο Τσόρτσιλ χώρισαν το Ιράν στα δύο, το βόρειο Ιράν ήταν υπό τη σοβιετική επιρροή, το νότιο Ιράν ήταν υπό αγγλική, και στο βόρειο Ιράν έκαναν δύο κράτη οι Σοβιετικοί, ο Στάλιν. Το ένα ήταν το Κουρδιστάν, μετά από 11 μήνες τους έβγαλαν από την πρίζα, απαγχωνίστηκε ο Καντί Μουχαμέτ, όπως είπαμε, και ο αδερφός του, και είχε γίνει και το κράτος του Αζερβαϊτζάν εκεί. Άλλο Αζερβαϊτζάν, αφήστε το άλλο το πάνω, το σοβιετικό. Και εκεί βγήκε από την πρίζα, ξαναπέρασε στην επικράτεια του Ιράν. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το Αζερβαϊτζάν έχει βλέψεις στους Αζέρους που κατοικούν στο Ιράν. Και οι Αζέροι αυτοί είναι 8-9 εκατομμύρια και μάλιστα την περιφέρεια αυτή το Ιράν την ονομάζει Αζερβαϊτζάν. Δεν την ονομάζει, δεν φοβάται. Και το Κουρδιστάν το ονομάζει, δεν φοβάται. Γιατί θεωρεί ότι οι Αζέροι είναι ιρανικό φύλο, παρότι μιλούν τουρκικά. Επειδή είναι Σιήτες, πολιτισμικά και ανθρωπολογικά θεωρούν ότι είναι Ιρανοί. Εν πάση περιπτώσει, άλλο τι θεωρεί η Τεχεράνη, άλλο τι γίνεται στην πράξη. Στην πράξη, ο Αλίεφ έχει κάνει δηλώσεις ότι είπε ότι το Αζερβαϊτζάν θα κάνει το παν για να προστατέψει τους Αζέρους του Ιράν. Είχαμε μία άσκηση, το δυνατό Ιράν στην περιοχή του Αράξι ποταμού. Είναι αυτός που ορίζει τα σύνορα των δύο χωρών, Αζερβαϊτζάν και Ιράν. Είχε μια άσκηση μεγάλης κλίμακος του Ιράν, έδινε μήνυμα στο Αζερβαϊτζάν, και πρόσφατα το Αζερβαϊτζάν, νομίζω πριν 2 μέρες, 3 μέρες, τοποθέτησε πρέσβη, άνοιξε πρεσβεία στο Ισραήλ. Το Ισραήλ εδώ και αρκετά χρόνια διατηρεί ισχυρές σχέσεις με το Αζερβαϊτζάν. Δεν έχει σημασία που δεν είχε πρέσβη το Αζερβαϊτζάν σε στρατιωτικό επίπεδο, διότι υπάρχουν σκέψεις, τα διαβάζουμε και αυτά, ότι αν γίνει κάτι να μπορούν να επιτεθούν από βάσεις από το Αζερβαϊτζάν, να επιτεθούν από βορρά στο Ιράν. Άρα έχουμε μια ένταση λοιπόν και εκεί. Η παρουσία του Ιράν στη Συρία είπαμε ότι αποτελεί πρόβλημα για τις ΗΠΑ, και υπάρχει και αυτό το θέμα με την τρομοκρατική ενέργεια που σχεδίαζε ένας Πακιστανός ο οποίος κατοικεί στην Τεχεράνη με 2 Πακιστανούς που κατοικούν στην Ελλάδα. Το γεγονός είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι έκαναν τις αναγνωρίσεις που του ζήτησε κάποιος. Δεν ξέρουμε ποιος ήταν αυτός και αν όντως ήταν από την Τεχεράνη. Πάντως να σημειώσουμε ότι οι Σιήτες, τουλάχιστον με αυτά που ξέρω εγώ, δεν έχουν κάνει ποτέ τρομοκρατική ενέργεια. Ποτέ. Πρέπει να δούμε λίγο και τις διεθνείς σχέσεις εδώ. Εάν το Ιράν ήταν πίσω με τέτοια επίθεση ή προσπάθεια απόπειρα επίθεσης, νομίζω ότι προφανώς θα μιλούσαμε για μια επιδείνωση των σχέσεων Ελλάδος-Ιράν, το οποίο αν δηλαδή ευσταθεί, είδαμε ότι πράγματι αυτή μια τέτοια επιχείρηση μπορεί να αποκαλυφθεί, όπως και έγινε. Αν υπάρχει τέτοιος δάκτυλος, θα ήταν μια επιδείνωση των Ιρανών. Οι Ιρανοί, η δικιά μου ερμηνεία και η ανάλυση της κατάστασης μου λέει ότι δεν θα διακινδύνευαν μια τέτοια εξέλιξη. Αυτή τη στιγμή ομφαλοσκοπούν, γλύφουν τις πληγές τους από τις επί σειρά μηνών διαμαρτυρίες των ανθρώπων και Κούρδων αλλά και άλλων Ιρανών για τη δολοφονία της Τζίνα Αμινή της Κούρδισσας, που πραγματικά γονάτισε το καθεστώς. Αυτή η εξέλιξη διέκοψε την συμφωνία που θα κάνανε οι Ιρανοί με τη Δύση, με τους Αμερικανούς, και αυτό το πράγμα πλέον θεωρείται λήξαν.
Και βλέπουμε ότι έχει επιδοθεί σε μια δυνατή διπλωματική καμπάνια η Τεχεράνη. Είδαμε τη συμφωνία με τη Σαουδική Αραβία με το πάντρεμα από το Πεκίνο. Είδαμε μετά από αυτή τη συμφωνία τους Σαουδάραβες να τα βρίσκουν να έρχονται σε επαφή με τους Χούθι στην Ιεμένη, που το Ιράν έκλεισε το μάτι. Είδαμε το Ιράν, μια και αυτή πρώτη κίνηση, να μεταβαίνει το διπλωμάτι των Ιρανών στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, που ήταν σχεδόν εμπόλεμη κατάσταση. Θυμάστε τους βομβαρδισμούς Χούθι στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Άρα οι Ιρανοί έχουν επιδοθεί σε μια γενικότερη διπλωματία στην περιοχή. Δεν μπορώ να καταλάβω το σκεπτικό μιας τέτοιας, αν θέλετε, ρυψοκίνδυνης κίνησης εντός ευρωπαϊκού εδάφους. Νομίζω ότι είναι πολύ απίθανο, όπως διαβάζω την κατάσταση στην ιρανική διπλωματία αυτή τη στιγμή. Αυτό το οποίο πρέπει να υπογραμμίσουμε είναι ο τουρκικός παράγοντας. Το είπε ο Ανδρέας, οι στενές σχέσεις, και με το παράδειγμα μάλιστα που ανέφερε της ISI με την MIT, και όχι μόνο. Στο συμβάν το οποίο αναφέρατε, την περίπτωση της Κύπρου, στην Κύπρο, ο άνθρωπος αυτός ο οποίος συνελήφθη είχε επαφές με έναν Αζέρο, ο οποίος και αυτός συνελήφθη στη συνωμοσία αυτή που είχε στηθεί εκεί, στην απόπειρα αυτή. Δηλαδή βλέπουμε ότι υπάρχουν δυνάμεις εδώ, στον ευρύτερο γεωπολιτικό, γεωπολιτικό άξονα επιρροής της Τουρκίας, η οποία Τουρκία, και αυτό πρέπει να υποθεί, πίσω από τη διεθνή τρομοκρατία. Πράγματι, στο Κασμίρ είναι οι Πακιστανοί αυτοί οι οποίοι στην περιοχή εκείνη, εν πάση περιπτώσει, έχουν τα ηνία εν τούτης, σε παγκόσμιο επίπεδο και δι προς δυσμάς, προς τη δική μας, δηλαδή από τη Μεσοποταμία και δυτικότερα, η χώρα που ηγείται της παγκόσμιας τρομοκρατίας δεν είναι το Ιράν. Είναι η Τουρκία. Okay. Η χώρα η οποία ηγείται της παγκόσμιας τρομοκρατίας δυτικά του Τίγρη και του Εφράτη είναι η Τουρκία. Βλέπουμε, εντάξει, είναι σαφείς και γνωστές οι σχέσεις του πακιστανικού βαθέως κράτους με τους ομολόγους του στην Τουρκία, όπως είναι γνωστές και με την αζέρικη ένδειξη εδώ. Συνεπώς, δεν πρέπει να αμελούμε ότι η Τουρκία έχει επιδείξει έντονη κινητικότητα, έχει στραμμένα τα βλέμματά της εναντίον του ελληνισμού. Η Τουρκία θα κέρδιζε τα μάλα από μια τέτοια επιδείνωση των σχέσεων της Ελλάδος και πολυδιάστατη, θα έλεγα, όχι μόνο ενώπιον του Ισραήλ, ευρύτερα με μια τέτοια επιδείνωση, και όχι το Ιράν. Προφανώς θα κέρδιζε περισσότερο η Τουρκία, και ξαναλέω, το χειρότερο όλων δεν είναι ο πιθανός κατ' εμέ τουρκικός δάκτυλος σε αυτή την υπόθεση, είναι το γεγονός ότι δεν έχουμε καταφέρει να αναδείξουμε το θέμα της τουρκικής τρομοκρατίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Και έχουμε τους Ισραηλινούς, ακόμα και τον πρέσβη εδώ, να σπέβδει να μιλήσει για Ιρανό δάκτυλο, ενώ δεν τολμούμε, ακόμα και εμείς σε επίπεδο αξιωματούχων, αν θέλετε, κρατικών, να μιλήσουμε για το βαθύτερο ρόλο της Τουρκίας, που είναι πίσω από την Αλ-Κάιντα, που είναι πίσω από το Ισλαμικό Χαλιφάτο, που είναι πίσω από τη Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σάμ. Δεν τολμάμε να πούμε τα αυτονόητα, και τώρα βγαίνουν οι Ισραηλοί και μιλούν για Ιράν. Για να το ψάξουμε λίγο, να δούμε πως υπάρχει τίποτα άλλο πίσω από αυτό. Την Τρίτη νομίζω τον καλείται στην εισαγγελία και πιθανότητα να συλληφθεί. Διαβάζω ότι δεν θα του βάλουν χειροπέδες. Και δεν θα του περάσουν χειροπέδες, γιατί το είπαμε και χθες, ότι μία φωτογραφία με χειροπέδες τον ξανακάνει πρόεδρο. Εν πάση περιπτώσει, λέγονται και γράφονται πολλά άρθρα για το αν θα μπορέσει να ξαναείνε πρόεδρος, υποψήφιος για την Προεδρία. Θα είναι υποψήφιος για την Προεδρία, αυτό λένε τουλάχιστον οι περισσότεροι που έχω διαβάσει. Το θέμα είναι ότι έχουμε σοβαρές αντιδράσεις στις ΗΠΑ και από ανθρώπους νομικούς. Διάβασα δηλαδή άρθρα 2 νομικών από τις ΗΠΑ που το χαρακτηρίζουν αυτό ως ένα νομικό έγκλημα, αυτό που γίνεται εναντίον του Τραμπ. Γιατί επέλεξα να το έχω το πέμπτο θέμα και δεν θα το κρατήσουμε και πολύ. Γιατί αυτή η κίνηση ήδη της δικαιοσύνης του εισαγγελέα ήδη λειτουργεί συσπυρωτικά στους ψηφοφόρους του Τραμπ. Ήδη λειτουργεί συσπυρωτικά. Άρα θα δούμε τι θα γίνει φυσικά μέχρι το 2024, αλλά η δίκη αυτή είναι μέχρι στιγμής ο σημαντικότερος βοηθός του Τραμπ στην πορεία του για την επανεκλογή του στη θέση του
του νέου Προέδρου των ΗΠΑ. Τώρα αυτά που λέτε ότι είναι, εντάξει, είπαμε ότι έχει πάρει ορισμένες σωστές θέσεις για μια σειρά αποζητήματα, έχει πάρει όμως και καταστροφικές θέσεις, και αναφέρομαι στην φιλία που είχε αναπτύξει με τον Ερντογάν, μια φιλία που έχει να κάνει και με τους πύργους που έχει στην Κωνσταντινούπολη, όσον αφορά δηλαδή τα δικά μας θέματα. Η παρουσία του εννοώ τα ελληνικά θέματα της Κύπρου και της Ελλάδας, η παρουσία του στην θέση του Προέδρου είχε κινδύνους για μας. Δεν παίρνουμε θέση, όποιον θέλει ας ψηφίσει ο αμερικανικός λαός. Η Συρία σήμερα βρίσκεται στο Κάιρο ο Υπουργός Εξωτερικών της Συρίας, ο κύριος Μιγντάτ, και θα συναντηθεί με τον κύριο Σουκρί. Ο Σουκρής είναι φίλος μας, τέλος πάντων, τον έχει δει τόσες φορές ο Δέλδιας, τον είδε και χθες. Αύριο θα δούμε τι έγινε στην τριμερή στην Κύπρο. Τον είδε και χθες. Πήγε εκεί λοιπόν η Συρία, ενώ ήταν στη μαύρη απομόνωση από το 2011. Δηλαδή έχουν περάσει 12 χρόνια στη μαύρη απομόνωση από όλο τον κόσμο, αλλά και από τον αραβικό κόσμο. Τις είχαν αποβάλει από τον Αραβικό Σύνδεσμο. Βλέπουμε τώρα ότι επισκέφθηκε το Ομάν, τα Εμιράτα, αναθερμαίνονται οι σχέσεις με τη Σαουδική Αραβία, και τώρα ταξιδάκι του Υπουργού Εξωτερικών στο Κάιρο. Μεταξύ άλλων, τι ζητάει η Συρία? Την επιρροή της Αιγύπτου, είναι η πιο ισχυρή χώρα πολιτικά στον αραβικό κόσμο, να ξαναγίνει δεκτή στον Αραβικό Σύνδεσμο. Αυτό θα προσθέσει διπλωματική ισχύ στην Συρία και θα σπάσει την διεθνή απομόνωση που είχε, γιατί οι μόνες χώρες που μιλούσε ο Άσαντ, με τις μόνες χώρες που μιλούσε ο Άσαντ και είχε σχέση, ήταν η Ρωσία και η Βόρεια Κορέα και το Ιράν. Μέχρι εκεί δεν είχε τίποτα άλλο. Τώρα βλέπουμε ανοίγει ο κύκλος. Και εδώ αυτό πρέπει να προβληματίσει και την ελληνική, το Υπουργείο Εξωτερικών, την Ελλάδα. Εντάξει, είπαμε σύμμαχοι, αλλά εδώ πέρα όλοι πάνε να τα βρουν με το Σύριο. Εμείς πάλι ουραγοί θα είμαστε. Η Συρία είναι μια αδελφή χώρα. Μπορεί να είναι μουσουλμανική, έχει και Σουνίτες, έχει και Αλαουίτες, έχει και χριστιανούς. Και μια που είπαμε για χριστιανούς, ο Αρχιεπίσκοπος της Ελλάδας επισκέφτηκε την Δαμασκό. Και από ό,τι πληροφορούμε, ένα καράβι με βοήθεια που συνέλεξε η Εκκλησία πήγε στη Συρία. Ο Αρχιεπίσκοπος κατέβηκε στην Βηρητό και από εκεί είδε και τους χριστιανούς της Βηρητού φυσικά, και από εκεί πήγε στην Δαμασκό. Στη Δαμασκό τους αντιμετώπισαν ως θεούς, λες και τους έστειλε ο Θεός, να μην πω τη λέξη θεούς, λες και τους έστειλε ο Θεός. Τεράστια υποδοχή. Είπε το Πατριαρχείο Αντιοχίας ότι είστε οι μόνοι που μας βοηθήσατε. Οι μόνοι που μας βοηθήσατε. Όντως ήταν σημαντική η βοήθεια σε αυτές τις δύσκολες στιγμές. Οι άνθρωποι έχουν υποστεί 12ετή πόλεμο, καταστροφές, Ισλαμικό κράτος, τζιχαντιστές. Τώρα ήρθε και ο σεισμός. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η αγάπη με την οποία είδαν την ελληνική αποστολή και τον Αρχιεπίσκοπο της Ελληνικής Εκκλησίας πραγματικά είναι παροιμιώδες, και μου είπαν εκκλησιαστικοί παράγοντες, μου θύμισαν ότι όταν είχε πάει ο Χριστόδουλος στην Συρία, του σήκωσαν το αυτοκίνητο, ένα θωρακισμένο αυτοκίνητο, και το πήγαιναν σηκωτό. Άρα η Ελλάδα πρέπει να προετοιμαστεί. Έχουμε πει τα προβλήματα που έχει εκεί με την πρεσβεία. Ο πρέσβης πότε είναι στη Δαμασκό, το μεγαλύτερο διάστημα ζει στη Βηρητό. Αυτά πρέπει να λυθούν και να πάμε στο επόμενο θέμα. Στη Συρία είμαστε πάλι. Ο κύριος Ρόμπερτ Φόρτ είναι ο τελευταίος πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών στη Δαμασκό και έδωσε μία συνέντευξη σκάνδαλο στο Πρακτορείο Ανατολή. Σκάνδαλο, με την οποία ασκεί κριτική στην πολιτική που ασκούν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής στη Συρία. Λέει ότι δεν καταλαβαίνουν
τις ευαισθησίες και τις ανησυχίες της Τουρκίας, δεν βρήκε να πει μια λέξη για τα εγκλήματα πολέμου που κάνει η Τουρκία. Παρεμπιπτόντως, είδα ότι το Κοινοβούλιο της Αυστρίας ψήφισε έναν νόμο με τον οποίο καλεί την Τουρκία να σταματήσει τα εγκλήματα που κάνει στη Συρία. Καλά, το δικό μας Υπουργείο Εξωτερικών είναι αλλού, έτσι. Εμείς θα στηρίξουμε την Τουρκία να γίνει Γενικός Γραμματέας ο Τούρκος για 4 χρόνια στον IMO, για να μπορέσει να προωθήσει τα σχέδια της Τουρκίας για να φτάσει στον 25ο παράλληλο η ζώνη έρευνας και διάσωσης που διεκδικεί η Τουρκία. Αυτή είναι. Τέλος πάντων, είναι ένα σκάνδαλο αυτή η συνέντευξη, που σημαίνει ότι η Τουρκία κάτι κάνει με τους πρέσβεις τους Αμερικανούς που είναι εκεί. Δεν είναι η πρώτη φορά. Δεν λέω ότι τους εξαγοράζει, αλλά κάτι κάνει. Δεν γίνεται να ασκείς κριτική στην πολιτική της χώρας σου, ενώ ήσουν πρέσβης της Αμερικής στη Δαμασκό, και να κτυπάς την Αμερική και να υιοθετείς τις θέσεις της Τουρκίας. Δεν είναι η πρώτη φορά, η δεύτερη φορά είναι. Είχαμε και τον James Jeffrey, έναν πρέσβη που τον είχε κάνει ειδικό απεσταλμένο ο Τραμπ, ο οποίος έπαιζε φανερά υπέρ της Τουρκίας. Λοιπόν, αυτά ας τα ακούνε εκεί στο State Department. Καλά. Μιλάμε ότι γίνεται κανονικό τσίρκο, έτσι. Πριν 3 μέρες, ο Ερντογάν απείλησε ευθέως την Αξενέρ, γιατί κάνει σκληρές δηλώσεις. Και της είπε πρόσεξε, γιατί θα βάζει το κεφάλι σου, κάτι τέτοιο. Και ενώ είπε αυτό, μετά από 48 ώρες, ένας πυροβόλησε με βαρύ όπλο τα κεντρικά γραφεία του καλού κόμματος στην Κωνσταντινούπολη. Και είπαμε ότι η μία σφαίρα βρήκε την καρέκλα που καθόταν ο νούμερο 1. Εδώ. Δηλαδή, είδα τη φωτογραφία, μια δερμάτινη καρέκλα και η σφαίρα που τι σημαίνει αυτό? Ότι αν καθόταν εκεί αυτός που κάθεται, σήμερα θα ήταν νεκρός. Είχαμε τεράστιες αντιδράσεις. Ο εκπρόσωπος του ΑΚΠ είπε μα λέει, αυτό έγινε επειδή κάνει σκληρές δηλώσεις η Αξενέρ. Δηλαδή δικαιολόγησε την επίθεση, επειδή είχε σοβαρές αντιδράσεις, πιάσαν το δράστη. Και τι λέει ο δράστης και η αστυνομία? Λέει δεν έχει να κάνει με το καλό κόμμα. Τον κυνηγούσαν, λέει, γιατί ήταν κλέφτης και για να αμυνθεί πυροβόλησε. Και τι έγινε, λέτε? Τον έπιασαν και τον άφησαν ελεύθερο. Καταλαβαίνετε. Έχουμε πει ότι υπό κανονικές συνθήκες, αν δεν γίνουν δύο πράγματα. Αν δεν βγάλει κανένας από το μανίκι ο Ερντογάν ή κανένα λαγό από το καπέλο. Και αν δεν γίνει κάποια προβοκάτσια σημαντική, ότι τις εκλογές θα τις κερδίσει ο κ. Δάρογλου. Κρατήστε την προβοκάτσια, η μία έγινε ήδη χθες. Για να δούμε παρακάτω τι θα γίνει. Να πούμε επίσης ότι η Ανώτατη Εκλογική Επιτροπή, υπάρχει στην Τουρκία μια Ανώτατη Εκλογική Επιτροπή, δεν είναι όπως εδώ εγκρίνει τα κόμματα ο Άρεος Πάγος. Εκεί τα κόμματα τα ανοίγει, τα εγκρίνει η Ανώτατη Εκλογική Επιτροπή. Η Ανώτατη Εκλογική Επιτροπή εγκρίνει ποιοι θα είναι οι υποψήφιοι πρόεδροι. Μέχρι στιγμής 4 έχουν υποβάλει και εγκρίθηκαν οι 4. Και μάλιστα για τον Ερντογάν υπάρχουν ενστάσεις. Εγκρίθηκαν λοιπόν οι 4. Η Ανώτατη Εκλογική Επιτροπή μεταβαίνει στις περιοχές που έγινε ο σεισμός, στους 11 νόμους, και θα επιστρέφοντας θα βγάλει ένα πόρισμα για το πώς και αν θα γίνουν οι εκλογές εκεί. Να δούμε μήπως έχουμε από εκεί καμιά περίεργη απόφαση. Λοιπόν, ο Μπαμπαζάν είπε ότι υπάρχει ένα πρόγραμμα. Αν είναι αλήθεια αυτά που είπε, όντως θα πρέπει να το δούμε. Όντως υπάρχει ένα πρόγραμμα με νομίζω 4.500 δράσεις, στις οποίες για κάθε δράση ο ίδιος είναι ο οικονομολόγος, ο οποίος δημιούργησε το οικονομικό θαύμα των πρώτων χρόνων του Ερντογάν μαζί με το Σιμψέκ. Όντως λέει ότι από αυτές τις δράσεις, τις 4.500 που τις εξηγεί πώς θα εφαρμοστούν σε όλους τους τομείς της οικονομίας, ότι η Τουρκία, λέει, θα απογειωθεί. Και το 75% να υλοποιήσουμε από αυτά, η Τουρκία θα απογειωθεί. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι ο αέρας συνεχίζει να φουσκώνει τα πανιά της αντιπολίτευσης προς
και ο Ερντογάν προς απογοήτευση του Ερντογάν. Ο Κιλισδάρογλου επίσης, ενώ ο Ερντογάν είπε ότι θα πληρώσουν με δάνεια, αν δεν κάνω λάθος, 40% ή το 60%, τώρα δεν είμαι έτοιμος, οι σεισμοπαθείς στα καινούργια σπίτια που θα τους δώσω, λέει, σε ένα χρόνο θα είναι όλα εντάξει. Έρχεται λοιπόν ο Κιλισδάρογλου, έχει κάνει ένα βιβλιάριο, δεν ξέρω αν είναι το βιβλιάριο του σπιτιού μάλλον, και τους είπε, κοιτάξτε, εγώ θα σας τα δώσω χωρίς να δώσετε μία δεκάρα, ούτε μία λίρα δεν θα πληρώσετε. Πλειοδοσία και εκεί πέρα, και σε αυτό προσπαθεί να βρει λύση ο Ερντογάν. Και να πάμε, ναι, απλά να πούμε για το, δεν έχει απόλυτα σχέση με την Τουρκία, ότι ανακαλύφθηκε ένα κύκλωμα στην Ελλάδα που έφερε χιλιάδες μετανάστες, μετέφερε από την Τουρκία και εξέδωσε χιλιάδες πλαστά πιστοποιητικά και πήγαν στην Ευρώπη. Λέει ο τζίρος του ήταν 9 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, συγγνώμη, οι ιδιοκτικές αρχές τι κάνουν? Θα είμαι εγώ μια χώρα, θα έχω τις αρμόδιες υπηρεσίες, όλες τις υπηρεσίες, και θα επιτρέπω να δρά ένα κύκλωμα χρόνια ολόκληρα, να φέρνει κόσμο από εκεί. Δηλαδή δεν υπήρχαν τόσες αρχές παρεμβάνονται από τον Εύρο μέχρι τη Θεσσαλονίκη και την Αθήνα. Κανένας δεν έπιασε κάποιον τόσα χρόνια να τους οδηγήσει στο κύκλωμα. Και τώρα το βρήκαν. Μήπως συμβαίνει τίποτα άλλο? Δηλαδή... Κυπριακό. Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Υπήρχε το δόγμα του Ελευθερίου Βενιζέλου, ο οποίος έλεγε, δεν μπορούμε να διεκδικήσουμε την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα εάν δεν υπάρχει συνένεση με τη Βρετανία. Εάν το κάνουμε, αυτό θα δημιουργήσει μεγάλα προβλήματα. Αυτό ήταν το δόγμα του Βενιζέλου. Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα ζήτησε να πάρει την Κύπρο με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και όταν έγινε στο Παρίσι, όταν έγιναν οι ειρηνευτικές, δεν μας επέτρεψαν να βάλουμε το αίτημα στο τραπέζι. Είχαμε τις άλλες περιπέτειες εμείς, δεν πήραμε την Κύπρο. 1931, πρέσβης της Ελλάδας στην Κύπρο ήταν ο κύριος Αλέξιος Κύρου, ο οποίος κατηγορείται ότι ήταν αυτός ο οποίος διοργάνωσε μία εξέγερση εναντίον των Άγγλων 1931. Μια εξέγερση, τότε οι Έλληνες της Κύπρου κατέλαβαν σχεδόν όλα τα κυβερνητικά κτίρια της Βρετανίας, τα απικιοκρατικά. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν υπήρχε άλλο σχέδιο, στη συνέχεια οι Άγγλοι ξαναπήραν τον έλεγχο της κατάστασης. Για να φτάσουμε στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν έφυγε η κυβέρνηση από εδώ, εμείς ζητήσαμε, πήγε στην Κρήτη, και από την Κρήτη ζητήσαμε να πάει στην Κύπρο. Και οι Άγγλοι δεν μας επέτρεψαν να πάει στην Κύπρο, λέει, πάτε στο Κάιρο. Τι δουλειά έχουμε εμείς στο Κάιρο? Εμείς είμαστε Έλληνες, να πάμε στην Κύπρο. Όχι. Γιατί? Για να μην τη διεκδικήσουμε μετά το τέλος του πολέμου. Και μετά το τέλος του πολέμου μας βγάλαν έναν εμφύλιο πόλεμο, και έτσι όταν έγινε στο Παρίσι η συνδιάσκεψη για να δούμε τι θα πάρει ποιος, δεν δέχτηκαν να βάλουμε την Κύπρο. Ήμασταν μια δύναμη χώρα σε εμφύλιο πόλεμο και έτσι πήραν μόνο τα Δωδεκάνησα. Φτάνουμε στο 1950. Το 1950 λοιπόν, εκεί η Εκκλησία διεξάγει δημοψήφισμα και το δημοψήφισμα βγάζει 55% ένωση με την Ελλάδα. Δηλαδή μας απέκτησαν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά οι Έλληνες της Κύπρου και οι Έλληνες της Ελλάδας κινήθηκαν να ανατρέψουν αυτή την κατάσταση. Είναι η περίοδος που έχει αρχίσει ο αντιαπικιακός αγώνας σε όλη την Βρετανική Αυτοκρατορία. Και εκεί λοιπόν συμβαίνει το εξής, θα έλεγα, περίεργο. Υπάρχει ένας υπουργός εξωτερικών, τώρα μου διαφεύγει το όνομά του, που είχε πει ποτέ, never, δεν πρόκειται ποτέ να δοθεί η Κύπρος στην Ελλάδα. Παρόλα αυτά, ο Παπάγος
λέγεται ότι επηρεάστηκε από τον Κύρο. Αυτός δηλαδή που έκανε την εξέγερση το 1931, ήταν σύμβουλός του νομίζω. Εν πάση περιπτώσει ο Παπάγος αποφασίζει να διεθνοποιήσει το Κυπριακό. Και η Ελλάδα καταθέτει αίτημα στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών για πρώτη φορά το 1954 για την αυτοδιάθεση της Κύπρου. Εκεί λοιπόν η εξέλιξη είναι αρνητική και συνεχίζουν. Γιατί υπήρχε, η Βρετανία ήταν κυρίαρχη στον ΟΗΕ, κυρίαρχη στο ΝΑΤΟ, είχαμε μπει από το 1952 στο ΝΑΤΟ, οπότε το αίτημα της Ελλάδας δεν βρήκε ανταπόκριση. Και τότε όμως οι Άγγλοι, για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την δυναμική αυτή και στην Κύπρο και στην Ελλάδα που οδηγούσε στην ένωση της Κύπρου με της Ελλάδας, βάζουν την Τουρκία και δηλώνει και αυτή στον ΟΗΕ ενδιαφερόμενο μέρος για το Κυπριακό. Είναι η πρώτη φορά που η Τουρκία μετά το 23 δεν είχε πει, ξέρετε, είχε μειονότητες και κοινότητες τουρκικές σε όλες τις χώρες, πολλαπλάσιες σε αριθμό από ό,τι στην Κύπρο. Οι Άγγλοι την έβαλαν και έτσι λένε, δήλωσε και εσύ ενδιαφερόμενοι. Ακούστε την ιστορία πώς πάει. Δεύτερη προσφυγή η Ελλάδα κάνει το 1955, ενώ ήδη έχει αρχίσει ο αγώνας της ΕΟΚΑ 1 Απριλίου του 1955. Και αυτή η αποτυχία, εκτρή αποτυχία, και τι κάνουν οι Άγγλοι? Συγκαλούν τριμερή τον Ιούνιο του 1955, συγκαλούν τριμερή για το Κυπριακό και εκεί κάνει το μέγα λάθος η Ελλάδα και δέχεται να συζητήσει η Αγγλία, η Ελλάδα και η Τουρκία το Κυπριακό. Τον Ιούνιο γίνεται η πρόταση και ενώ είναι σε εξέλιξη οι τριμερείς, γίνονται τα γεγονότα στην Κωνσταντινούπολη 5-6 Σεπτεμβρίου, 6-7 Σεπτεμβρίου και καταστρέφεται ο ελληνισμός Κωνσταντινούπολης. Οι Άγγλοι το έκαναν. Τώρα αυτά τις βόμβες και τα λοιπά, όλα είναι το παιχνίδι των Άγγλων. Και έτσι κάνουμε το τραγικό λάθος και από τότε καθιστούμε ισότιμο συνομιλητή για το Κυπριακό την Τουρκία. Ήταν η μεγάλη μπιπ των Άγγλων απέναντι στην Ελλάδα. Αυτούς που θέλουν να βάλουν την Αγγλία να μας κάνει την υπηρεσία πληροφοριών. Έτσι. Αυτούς. Για προσέξτε. Προσέξτε να υποδουλώσουμε την Ελλάδα και τον 22ο αιώνα, όχι τον 21ο αιώνα. Λοιπόν, προχωράμε. Τρίτη προσφυγή. 1956 την καταθέτει ο Αβέροφ. Ο Αβέροφ, ο οποίος έχει κατηγορηθεί για στενές σχέσεις με τη Βρετανία. Λένε ότι φορούσε και ότι τέλος πάντων ότι βρέθηκε στην Ιταλία στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο με αγγλικά τζιπ. Για να πάμε τέταρτη προσφυγή το 1957, εκεί η Ελλάδα ζητάει πάλι την αυτοδιάθεση. Έχουμε πάρει 31 θετικές ψήφους, 23 αρνητικές και 24 αποχές. Δεν συμπληρώσαμε τα 2 τρίτα και το θέμα έμεινε έτσι, γιατί αν είχε βγει μια τέτοια απόφαση θα μπορούσε να ήταν συμβουλευτική και πάλι. Για να φτάσουμε το 1959 στις συμφωνίες Ζηρίκης και Λονδίνου, για τις οποίες ο Σεφέρης, τότε πρέσβης της Ελλάδας στο Λονδίνο, είχε πει αν τις υπογράψουμε βάζουμε τους Τούρκους στην Κύπρο. Επαληθεύτηκε, τον είχαν αποκλείσει τότε, είπε, έχει γράψει και βιβλίο για το θέμα. Και ο Τάσος Παπαδόπουλος, πρώτος υπουργός της κυβέρνησης 23 ετών τότε του Μακαρίου, ήταν ο μόνος που ήταν αντίθετος σε αυτές τις συμφωνίες. Στην αγγλοκρατούμενη απικία Κύπρο, τη δεκαετία του 50, οι πιο υψηλόμισθοι καθηγητές του Παγκύπριου Γυμνασίου αμείβονταν με 350 λίρες τον χρόνο, κάτι λιγότερο από 30 λίρες το μήνα. Ο μισθός ενός αστυνομικού της απικιοκρατίας ήταν 12 λίρες το μήνα. Με 2 λίρες μπορούσε να αγοράσει ένα καλό ποδήλατο. Ένα καινούριο αυτοκίνητο έκανε 250 λίρες και ένα καινούριο γεωργικό τρακτέρ 800 λίρες. Χρήσιμα είναι τα αριθμητικά αυτά στοιχεία για να μετρηθεί χρηματικά και το ύψος της προδοσίας.
από τις αμοιβές που προσέφεραν δημοσίως οι Εγγλέζοι απικιοκράτες, εντεταλμένοι της κυβέρνησης του Her Majesty στην Colony of Cyprus, για να εξασφαλίσουν πληροφοριοδότες, προδότες δηλαδή των καταζητουμένων από τους Άγγλους αγωνιστών της ΕΟΚΑ, τα χρόνια της Κυπριακής Επανάστασης 1955-1959. Καινούργια χαρτονομίσματα της τότε Κυπριακής Λίρας με τη μορφή της νέας τότε βασίλισσας της Βρετανίας Ελισάβετ Β τύπωσαν οι απικιοκράτες την 1η Ιουνίου του 1955. Από την έναρξη του ένοπλου εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα για την αποτείναξη του Αγγλικού Ζυγού και την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, Παρασκευή 1η Απριλίου του 1955, ο πρώτος καταζητούμενος που επικηρύχθηκε ήταν ο έφεδρος ανθιπροαγωγός του ελληνικού στρατού Γρηγόρης Πιερή Αυξεντίου από τη Λύση. Διασώζονται οι αφήσεις που τυχοκολούσαν οι Εγγλέζοι επικήρυσσοντάς τον με το ποσό των 5.000 λιρών. Δηλαδή, όταν μπορούσε να αγοράσει ένα αυτοκίνητο τότε, που αυτοκίνητο έπαιρναν μόνο οι πλούσιοι, με 250 λίρες έπαιρνες πόσα αυτοκίνητα? 20 αυτοκίνητα. Φανταστείτε το ποσό που έδιναν, μυθικό για την εποχή. Έδιναν 5.000 λίρες όποιος έδινε πληροφορίες για τον Αυξεντίου. Με 3 στη σειρά φωτογραφίες του Αυξεντίου, τυπωμένη στην αφίσα επικήρυξη με την ορθογραφία της εποχής, έγραφε αμοιβή 5.000. Ποσό 5.000 λιρών θα καταβληθεί εις μετρητά ως αμοιβή εις οποιονδήποτε πρόσωπον το οποίο ήθελε παράσχει πληροφορίας δυναμένας να οδηγήσουν εις την ανακάλυψη και σύλληψη ζωντανού ή νεκρού του επικηρυγμένου τρομοκράτου και υπαρχηγού της ΕΟΚΑ, πρώην αξιωματικού του ελληνικού στρατού Γρηγόρη Πιερή Αυξεντίου. Ούτως είναι ηλικίας 29 ετών, ύψους 5 ποδών και 10 ιντζών, λεπτής σωματικής διαπλάσεως, με μαύρα μαλλιά, μελαχρινός με μαύρον μίστακα. Ο δικός μου άσπρεσε. Πληροφορίες δίνανται να παρασχεθούν προς ιονδήποτε αστυνομική ή στρατιωτική αρχή, είτε προφορικός είτε εγγράφος. Εις περίπτωση εγγράφων πληροφοριών δύναται να γίνει υπό του πληροφοριοδότου χρήσης ψευδονύμου. Εις ιονδήποτε πρόσωπον το οποίο θα δώσει πληροφορίες θα του παρασχεθεί, εάν το επιθυμεί, προστασία δια την ασφάλειά του, και ευθύς άμα τη συλλήψη του επικηρυγμένου τρομοκράτου θα του καταβληθεί η ανωτέρω αμοιβή εις μετρητά και δωρεάν μεταφορά υπό βρετανική προστασία τόσο του ιδίου όσο και των μελών της οικογένειάς του εις ιανδήποτε χώρα του εξωτερικού. Αυτή είναι η προκήρυξη, η επικήρυξη. 3 Μαρτίου 1957 οι προδότες οδήγησαν μια ταξιαρχία των Αγγλικών στρατευμάτων που περικύκλωσαν το κρυσφύγιο του Αυξεντίου κοντά στο μοναστήρι της Παναγίας του Μαχερά. Τον κάλεσαν να παραδοθεί. Τους βροντοφώναξε «Μολόν Λαβέ» και τους έριξε τις θανατηφόρες ρηπές του αυτόματου όπλου του. 10 ώρες κράτησε η μάχη στο Μαχερά. Έριξαν από τα ελικόπτερά τους βενζίνη στο κρυσφύγετο και τον έκαναν ολοκαύτωμα. Μπροστά στα μάτια και τις κινηματογραφικές μηχανές των ξένων δημοσιογράφων, τους οποίους οι ίδιοι οι Εγγλέζοι είχαν μεταφέρει εκεί από τα χαράματα. Ιανουάριο του 1956, μετά από άλλη προδοσία, οι Εγγλέζοι συνέλαβαν τον άλλο κορυφαίο της ΕΟΚΑ, τον Κυριάκο Μάτσι, γεωπόνο πτυχιούχο του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Τον οδήγησαν στα φρικτά βασανιστήρια των ανακρίσεων του αστυνομικού σταθμού Ομορφίτα στη Λευκοσία. Δεν το απέσπασαν καμία πληροφορία. Εκεί έσπευσε να τον δελεάσει ο αρχιδήμιος της απικιοκρατίας κυβερνήτης της απικίας στρατάρχης Σερ Τζον Χάρτινγκ, ο οποίος είχε αποφασίσει να εξορίσει από την Κύπρο τον εθνάρχη Μακάριο και να συλλάβει ή να σκοτώσει τον αρχηγό Διγενή, προκειμένου να εξαλείψει τελειωτικά την επανάσταση της ΕΟΚΑ. Έχοντας πλάι του 5 ανακριτές στην Ομορφίτα, ο ίδιος ο Χάρτινγκ πρόσφερε στον Κυριάκο Μάτσι 500.000 λίρες, όχι, 500.000 λίρες και χιλιάδες μέτρα έκτασης γης στην Αυστραλία ή στη Νέα Ζηλανδία, προκειμένου να τους καταδώσει που κρυβόταν ο αρχηγός της ΕΟΚΑ. Προσέξτε, 500.000 λίρες. Ο Μάτσης σήκωσε το χέρι του, χτύπησε τη γροθιά του στο τραπέζι και με θυμό είπε στο Χάρτινγκ: «Εξοχότατε, λυπούμε που δεν έχετε αντιληφθεί με ποιον συνομιλείτε. Πρέπει να ξέρετε ότι εμείς ου περί χρημάτων των αγώνα ποιούμεθα, αλλά περί αρετής». Και σηκώθηκε
άνοιξε την πόρτα προτού αντιδράσουν οι ανακριτές του και κατέβηκε από τη σκάλα στο κελί του. Ο Κυριάκος Μάτσης απέδρασε τον Νοέμβριο του 1956 από τα κρατητήρια Κοκκινοτριμηθιάς, ανέλαβε τομεάρχης των ανταρτών της ΕΟΚΑ στην επαρχία της Κερίνιας. Στις 19 Νοεμβρίου 1958, μετά από προδοσία ένα σύνταγμα του Βρετανικού στρατού και Τούρκοι επικορηγοί, περικύκλωσαν το κρυσφύγετό του στο Δίκομο. Τον κάλεσαν να παραδοθεί. «Αν θα βγω πυροβολώντας», τους απάντησε. Τον ανατείναξαν έχοντας στα χέρια του 2 αυτόματα όπλα. Εδώ να πω κάτι. Καλά, οι Έλληνες έκαναν έναν αγώνα, δεν έκαναν εναντίον των Τουρκοκυπρίων, ούτε εναντίον της Τουρκίας, εναντίον των αποικιοκρατών. Οι Τουρκοκύπριοι με ποια μούτρα εμφανίζονται μπροστά μας τώρα, όταν τότε ήταν τους αποικιοκράτες? Με ποια μούτρα, σαν δεν τρέπονται? Θα μου πείτε, ήταν και μερικοί πρόδοτες δικοί μας. Αλλά λένε ότι βασικά όλοι οι Τουρκοκύπριοι ήταν με τους αποικιοκράτες. Λοιπόν, εκείνο το ου περί χρημάτων των αγώνα ποιούμεθα, ο Μάτσης το θυμόταν από του αρχαίου Ηροδότου την Ιστορία, όπου περιέγραφε την ελληνική αντίσταση στους Πέρσες εισβολής των Μυδικών πολέμων το 480 π.Χ. και γράφαμε προετών με τον Ηρόδοτο Παραμάσχαλα. Μυδισμός, όρος όμοιος και αναλύωτος στην ελληνική γλώσσα επί 2.500 χρόνια. Η προσχώρηση στον εχθρό, στους Μύδους Πέρσες του Ξέρση, εναντίον της ίδιας της πατρίδας. Και πάντως η διαχωριστική γραμμή ήταν έκτοτε και είναι πάντοτε σαφής και ευδιάκριτη. Οι μυδίζοντες από τη μία πλευρά και οι αντιστεκόμενοι από την άλλη. Και η ειδοποιώς διαφορά, η αληθεστέρα ουσία, τότε έκτοτε και πάντοτε μία. Ελευθερίης γλυχόμενοι, αμυνεύμεθα ούτως όκος αν και δεινόμεθα. Η λαχτάρα της ελευθερίας μας παρακινεί να τον αντιμετωπίσουμε, να αμυνθούμε με όση δύναμη έχουμε, απάντησαν οι αρχαίοι Αθηναίοι στις δελεαστικές προτάσεις του Πέρση εισβολέα για συμβιβασμό. Για συμβιβασμό. Τι έλεγαν οι Έλληνες τότε και τώρα τι λέμε στους Τούρκους που λένε να συμβιβαστούμε, να δούμε μετά. Εκείνο το ελευθερίες γλυχόμενη της Ηροδότου Ιστορίας και την ανδριωμένη δυναμική του, η οποία παρήγαγε ως προϊόντα τον Μαραθώνα, τις Θερμοπύλες, το Αρτεμίσιο, τη Σαλαμίνα, τις Πλατεές, το πάντες αυτοπροαιρέτως αποθανούμε και ου φυσόμεθα τη ζωή ημών του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, το οι Έλληνες δεν κάνουν ποτέ ειρήνη με τον οχθρό όπου κατακρατεί τον τόπο τους, του Ρίγα Φεραίου του Βελεστινλή, το 21, το 12-13, την Πίνδο, το Γοργοπόταμο, τον Μαχαιρά, το Δίκομο, τον Αχυρώνα στο Λιοπέτρι, τις προδομένες Κυπριακές Θερμοπύλες του 1974, το αντιλήφθηκε μένοντας με ανοιχτό το στόμα και το είπε με δικά του λόγια ο πρωτοξάδελφος του Ξέρση, γιος του Αρταβάνου, αδελφού του Δαρίου από την ίδια μάνα, την Ιστάσπη, ο Τριτενχέμης στο Μαρδόνιο τον Στρατάρχη. Κίους επάνδρας ήγαγες μαχισωμένους ημέας, ή ου περί χρημάτων των αγώνα πιεύονται, αλλά περί αρετής. Με τι άνδρες μας έφερες να δώσουμε μάχη? Με άνδρες που δεν αγωνίζονται για τα χρήματα, αλλά για να δείξουν τη λεβεντιά τους. Την περσική εκείνη του Τριτενχέμη, Τριταντέχμη διαπίστωση περί των μη μηδισάντων Ελλήνων, είναι που θυμήθηκε και αντέταξε κατάμουτρα στο στρατάρχη κυβερνήτη της Colony of Cyprus, Sir John Harding, και στις χιλιάδες λίρες του στα κρατητήρια βασανιστήρια της Ομορφήτας ο της ΕΟΚΑ Κυριάκος Μάτσης. Ου περί χρημάτων των αγώνα ποιούμεθα. Στον πληθυντικό εμείς ποιούμεθα. Ποιοι είμαστε εμείς? Όσοι ελευθερίες γλυχόμενοι, όσοι δεν μηδίζουμε αλλά αντιστεκόμεθα, όσοι ιού φυσόμεθα της ζωής ημών. Το όσοι δεν σημαίνει κατά ανάγκην όλοι. Ποτέ δεν συνέπιπταν τα δύο. Και τίθεται, εκφέρεται, γράφεται και υπογραμμίζεται το όσοι, ακριβώς για να δείξει και να εκθέσει και να διαπομπεύσει ότι δεν είναι όλοι. Και δεν είμαστε όλοι, διότι υπήρξαν και μηδίσαντες και υπάρχουν. Για διαφορετικούς βεβαίως λόγους ο καθένας τους. Τόσοι αιώνοι πέρασαν, τόσες πράξεις, διαπράξεις, ενέργειες και παραλήψεις πρεπούμενων ενεργειών, και εκ του εμφανούς και δόλιες αφανείς υποχθόνιες στάσεις μηδισμού γνωρίσαμε, οι δικαιολογίες θα έλειπαν. Κερδαλαιότερον εστί ομολογίην το Πέρσι, μάλλον υπερπολεμέην.
πιο κερδοφόρα η συνδικολόγηση με τον Πέρση παρά αν τον πολεμούμε. Ήξεραν και το έλεγαν οι αρχαίοι Αθηναίοι το 480 π.Χ. όταν οι ίδιοι αποφάσιζαν το δεύτερο, το πολεμέιν. Και μάλιστα απαιτούσαν από τους άλλους Έλληνες να τους αναγνωρίσουν ότι το ημέτερον φρόνημα σαφέως ότι ουδαμά προδώσομεν την Ελλάδα. Έτσι, καθαρά και εξάστερα και χωρίς μισόλογα και χωρίς ενοτυφίες, ελευθερίες γλυχόμενοι, πολεμέιν και ας πάει στο διάβολο το κερδαλαιότερον. Θέλει κανείς να θυμίσουμε τι ήταν το κερδαλαιότερον? Τι τους είχε υποσχεθεί ο κατοχικός ηγέτης Μαρδόνιος και ο Ξέρξης? Είναι να σου φύγει το καφάσι από τις συμπτώσεις. Τους υποσχέθηκε γερές αποζημιώσεις για τις περιουσίες τους. Τους υποσχέθηκε χοντρά λεφτά για τις οικονομικές τους επιχειρήσεις. Τους υποσχέθηκε και τις αγκάλες του. Για τον έσχιστο τον εφιάλτη προδότη των Θερμοπυλών δεν έγινε γνωστό το ακριβές ποσό του κερδαλαιότερου και αν ήσαν τριάκοντα ή μυριάκες τριάκοντα τα αργύρια. Γνωστό ήταν ότι καθώς πήγαινε αυτοπροσώπως στον Ξέρξη για να του προδώσει τη μυστική ανοπαία ατραπό, προσδοκούσε μεγάλη αμοιβή. Μέγα τι παραβασιλέως δοκαίων ίσεστε. Πόσο μέγα ήταν το καταβληθέν παραμένει άγνωστο. Γνωστό είναι ότι μετά τις Θερμοπύλες οι πυλαγόρες επικήρυξαν το κεφάλι του και ότι ο Αθηνάδης από την τραχίνα τον καθάρισε. Οι μηδίσαντες και οι έκτοτε μηδίζοντες λοιπόν από τη μία πλευρά, έκαστος για τους δικούς του λιγότερο ή περισσότερο κερδαλαιότερους λόγους, έκαστος με τη δική του σφοδρότητα ή ογκομαχητό, με τη δική του ποσότητα ή ελαχιστότητα και για το δικό του έκαστος χρονικό διάστημα. Ανεξαρτήτως της αποκαλούμενης εκάστοτε πραγματικής ζημιάς, η διακύμαση παραμένει πάντα στους ίδιους 3 βαθμούς, από το εσχρό μέχρι το έσχιστο. Από την άλλη, οι ου περί χρημάτων, αλλά περί αρετής αγωνιζόμενοι, οι αρνούμενοι να μηδήσουν, οι απορρίπτοντες στο μηδισμό, έκαστος για τους δικούς του λόγους τιμής και αξιοπρέπειας, έκαστος με όσες δικές του δυνάμεις δύναται, ελευθερίες γλυχόμενος. Η ποσότητα και η ποιότητα μετριέται, ιεραρχείται κατά αξίαν, κατά ανδρίαν κυρίως η αρετή και κάποιοι ξεχωρίζουν περισσότερο, αριστεύουν. Ακόμα και ανάμεσα στους αιωνίους αριστεύσαντες στις Θερμοπύλες υπήρξαν και διακρίθηκαν οι πιο άριστοι των αρίστων. Από όλους περισσότερο ο Διηναίκης ο Σπαρτιάτης, εκείνος που εκτός όλων των άλλων ανδραγαθημάτων του έμεινε στην ιστορία επειδή όταν άκουσε πως ήσαν τόσο πολλοί οι μύδοι ώστε τα βέλη τους θα έκρυβαν τον ήλιο, απάντησε χαρούμενος ότι η μάχη θα διεξαγόταν υποσκιά, υποσκύει, για να μην τους παιδεύει και ο ήλιος του Αυγούστου. Άραγε, έτσι δεν γραφόταν πάντοτε αιώνες τώρα η ιστορία των Ελλήνων? Έτσι δεν γραφόταν πάντοτε η ιστορία του ανθρώπου? Ακούστε, διαβάζοντας το κείμενο του Λάζαρο Μαύρου, διαπιστώνει κανείς ότι βρισκόμαστε σε ένα επικίνδυνο στάδιο του αφελληνισμού και του εκβαρβαρισμού των Ελλήνων και βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Πολλά από αυτά δεν τα ήξερα, εδώ τα διάβασα. Σκεφτείτε τι γίνεται στους σημερινούς νέους και πού βρισκόνται. Ένα πράγμα μόνο θα πω. Οι Έλληνες είμαστε ένα αποπροσανατολισμένο και παραστρατημένο έθνος. Διαβάσαμε χθες, σας είπα τι λέει το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας. Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας, το οποίο μέχρι πρόσφατα κάθε μήνα, τώρα το κάνει κάθε δίμηνο ο Ερντογάν, άλλαξε τη σύνθεση να είναι περισσότερη πολιτική από τους στρατιωτικούς, αλλά παρόλα αυτά το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας είναι στην ουσία το επίκεντρο όπου συγκεντρώνονται οι πληροφορίες από όλες τις υπηρεσίες πληροφοριών, τις επεξεργάζονται, έχει στα βιβλία που έχουμε εκδώσει υπάρχει η πλήρης, στο τελευταίο βιβλίο για τη ΜΙΤ δηλαδή. Εγώ το δούλεψα αυτό, εγώ το έκανα που έγραψα με τον Πικραμένο. Υπάρχει όλο το οργανόγραμμα. Εκεί δουλεύεται συνεχώς η εθνική στρατηγική της Τουρκίας. Δηλαδή, λαμβάνονται οι πληροφορίες και επικαιροποιείται συνεχώς η εθνική στρατηγική ανάλογα με τις εξελίξεις. Τώρα έχουμε Κίνα, Ρωσία, πόλεμο, όλα αυτά. Κάθε δίμηνο λοιπόν, αυτές όλες οι εξελίξεις συζητιούνται, παίρνονται αποφάσεις για να ενσωματωθούν στη στρατηγική.
Τι αποφάσισαν λοιπόν προχτές, 30 Μαρτίου. Είπαν ότι το θετικό κλίμα, η θετική ατμόσφαιρα που υπάρχει στα ελληνοτουρκικά συμφέρει και τις δύο χώρες. Και πρέπει να συνεχιστεί. Συμφέρει την Τουρκία. Να δούμε τι είναι όμως το συμφέρον. Το ξέρουμε. Όμως δηλώνουμε ότι θα παρακολουθούμε μέρα νύχτα συνεχώς τις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο. Προχωράμε παρακάτω. Έχουμε απουσία παραβιάσεων. Εδώ δεν μπορεί να αποφάσισαν μόνοι οι Τούρκοι να μην κάνουν παραβιάσεις. Κάτι συμφωνήθηκε εδώ. Το οποίο δεν το ξέρει κανένας. Κανένας εκτός ίσως από τον Πρωθυπουργό. Κανένας άλλος. Ούτε ασκήσεις. Για τις ασκήσεις είπαμε ότι οι Τούρκοι είχαν και αντικειμενική αδυναμία, γιατί το 80% του στόλου βρίσκεται στους σεισμόπληκτους Αλεξανδρέτη και Μερσίνα. Έχουμε επίσης και την καταγγελία του κυρίου Χατζικοστή, ότι του είπε ο Αναστασιάδης, και σας έχω νέα γι' αυτό, ότι του ζήτησε ο κύριος Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, να παγώσει τις γεωτρήσεις και να συμφωνήσει να περάσει ο αγωγός φυσικό αέριο από την Τουρκία, να πάρει μερίδιο και η Τουρκία και έτσι να λυθεί το Κυπριακό. Έτσι. Το διαψεύδει ο Αναστασιάδης μετά από 3 μέρες, διαψεύδει τον Αναστασιάδη ο Χατζικοστής και λέει δεν έβαλα και 2 λέξεις με τις οποίες χαρακτήρισε ο Αναστασιάδης το Μητσοτάκη. Δεν τις έβαλα, λέει, γιατί τις έβαλα τους αναγνώστες. Τον έβρισε δηλαδή. Και ακούω ότι ήταν παρόν σε αυτή τη συζήτηση και ο Χριστοδουλίδης που ζήτησε το συγκεκριμένο πράγμα. Εγώ σας τα βάζω όλα, δεν λέω ότι έτσι έγινε, σας βάζω τα δεδομένα. Πάμε παρακάτω. Στο Εθνικό Συμβούλιο, που ήταν παρόν και ο Αναστασιάδης, το προχθεσινό, τέθηκε το θέμα και ζητάει και το ΑΚΕΛ και το ΔΥΣΥ κατά κάποιο τρόπο. Το ΑΚΕΛ όμως λέει να βάλουμε, λέει, από τώρα στα ενεργειακά την Τουρκία και τον αγωγό. Και λέει ο άλλος, συγγνώμη, μπορεί στη διάρκεια των διαπραγματεύσεων σαν τελικό χαρτί να χρησιμοποιήσω τα ενεργειακά. Αν τα δώσω τώρα, να καθίσω στο τραπέζι να διαπραγματευτώ τι με 40.000 στρατό από πάνω. Άρα τα 2 μεγαλύτερα κόμματα λένε κάτι, έτσι, κρατήστε το γι' αυτό. Έχουμε την κυρία Νούλαντ που ήρθε πέρυσι, η οποία είπε ο EastMed προπέρυσι, πότε ήρθε, ο EastMed Χ τον έθαψε και είπε να δούμε μια συνεννόηση εδώ για το τι θα γίνει στην Ανατολική Μεσόγειο, ποιος θα πάρει τι. Έρχεται ο Χοκστάιν, ο Αμός Χοκστάιν, και κάνει μια τεράστια διπλωματική επιτυχία, τεράστια, ασύλληπτη. 2 κράτη τα οποία είναι εμπόλεμα, δεν έχει αναγνωρίσει ποτέ ο Λίβανος το Ισραήλ, συμφωνούν να οριοθετήσουν και το Ισραήλ δίνει ένα κομμάτι ΑΟΣ που διεκδικούσε στο Λίβανο. Και λένε ότι αυτή η συμφωνία καλό θα είναι να γίνει και μεταξύ Κύπρου και Τουρκίας. Βεβαίως, καλό θα είναι να αναγνωρίσει η Τουρκία το διεθνές δίκαιο όπως εφαρμόστηκε μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ, αλλά κρατήστε το και αυτό. Άρα υπάρχει αυτή η τάση, το αρχιτεκτόνημα. Τώρα Μπακογιάννη δηλώνει απέραντες ακτές η Τουρκία. Τι λέτε, δεν έχει δικαίωμα στο Αιγαίο? Προσέξτε, το σύνδρομο της Στοκχόλμης τι είναι? Ένας απαγωγέας απήγαγε και μια κοπέλα. Με την κοπέλα τη βίασε στη διάρκεια αυτή που της κρατούσε και η κοπέλα τελικά προσχώρησε διανοητικά στον απαγωγέα. Αυτό είναι το σύνδρομο της Στοκχόλμης. Αυτό ακριβώς σημαίνει όταν ένας Έλληνας πολιτικός που έχει χρηματίσει και υπουργός εξωτερικών λέει, προφέρει σε δημόσιες δηλώσεις τις θέσεις της Τουρκίας. Είναι σαν να ακούγαμε έναν υπουργό εξωτερικών της Τουρκίας, έναν πολιτικό ενεργό έτσι, που διετέλεσε υπουργός εξωτερικών στην Τουρκία, να λέει στην τηλεόραση για να πείσει τον κόσμο, και τι θέλετε, η Ελλάδα έχει χιλιάδες νησιά στο Αιγαίο. Τι θέλετε δηλαδή? Και βάζετε τη γαλάζια πατρίδα. Πάρτε την από εκεί, αφού στην Ελλάδα ανήκουν αυτά. Αδιανόητο. Διανοητό για την Ελλάδα. Έτσι, κρατήστε το γι' αυτό. Φίλης, ο γνωστός κύριος Φίλης, λέει το πνεύμα των Πρεσπών, τη συμφωνία των Πρεσπών πρέπει να εφαρμοστεί και σε μια συμφωνία στο Αιγαίο. Για να είμαστε δίκαιοι. Λέει, μία διαφορά έχουμε, να την πάμε στη Χάγη.
όμως, αφού αν πάμε στη Χάγη, τι του θες τη Συμφωνία των Πρεσπών, η οποία είναι μια προδοσία, έτσι, τώρα μην τρελαθούμε. Όλοι το ξέρουν και ήδη το ξέρουν αυτό. Άρα και εδώ κάτι γίνεται. Πρέσπες στο Αιγαίο. Μας το έλεγα και δεν το πιστεύουμε, εγώ δεν το πίστευα. Και έρχεται ο άλλος, λέει πρέσπες στο Αιγαίο. Λοιπόν, έχουμε και κάτι άλλο. Συναντήθηκε ο Μητσοτάκης με τον Ερντογάν πριν να αρχίσουν τα ταϊφούν και θα έρθουν ένα βράδυ. Τι είπαν στην Κωνσταντινούπολη, ξέρει κανένας? Τι είπαν η κυρία Μπούρα με τον κύριο Καλίνη? 6 πράγματα λέει συμφωνήσαμε, για τα 3 μας ενημέρωσε το ΙΠΕΞ, τα άλλα 3 τι είναι? Και έχουμε και το κερασάκι στην τούρτα, τον κύριο Παναγιωτόπουλο να πηγαίνει στην Τουρκία. Να επισκεφτεί, λέει, τους νομούς που έχουν τους σεισμοπαθείς στους 11 νομούς που έγινε ο σεισμός. Γιατί τι είναι ο Παναγιωτόπουλος? Υπουργός Άμυνας, τι είναι? Είναι υπουργός Υγείας? Είναι υπουργός, τι σεισμολόγος είναι? Τι θα πάει να κάνει εκεί? Δηλαδή, έχει τον ΑΚΑΡ, ο οποίος λέει, εγώ λέει, θα βάλω τους μαθητές από τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων να κάνουν, λέει, κολύμπι, θα φτάσουν στο Καστελόριζο. Λέει ο ΑΚΑΡ, οι Έλληνες να μάθουν κολύμπι για να μην την πατήσουν όπως το 1922. Μα κάνει όλα αυτά που κάνει, τις απειλές, τις παραβιάσεις, όλα αυτά. Αν έπρεπε κάποιος να έρθει, θα ήταν ο ΑΚΑΡ εδώ με την ουρά στα σκέλια, κατεβασμένα τα αυτιά, να ζητήσει συγγνώμη και να το δεχθούμε. Πώς είναι δυνατόν να πάει ο Έλληνας μετά από τόσες προσβελές? Δηλαδή τα πήραν πίσω όλα όσα μας έχουν κάνει. Λοιπόν, όλα αυτά που σας αράδιασα δείχνουν ότι υπάρχει κάτι γενικότερο και το οποίο εκπορεύεται πιθανότητα από τη μεγάλη δύναμη, έτσι. Δηλαδή βρείτε τα. Δεν έβαλα και το εξής. Ο Μπλίνκεν ήρθε εδώ και στην Τουρκία και είπα, δεν θέλω, λέει, φασαρίες στην Ανατολική Μεσόγειο. Λοιπόν, άρα υπάρχει κάποιο, τώρα θα μας πούνε και τέτοιους, θα μας πούνε και, πώς το λένε, συνωμοσιολόγους, αλλά εγώ σας έβαλα γεγονότα. Αυτά τα γεγονότα κάτι σημαίνουν. Θα ψάξουμε να βρούμε τι είναι, δεν είναι εύκολο, ήδη τι είναι, απλώσαμε τα δίχτυα μας. Θα ψάξουμε να βρούμε και θα σας ενημερώσουμε. Πάντως, ένα πράγμα με βάση ακόμα την ιστοσελίδα του Υπουργείου Εξωτερικών έχουμε να μοιράσουμε με την Τουρκία, είναι να οριοθετήσουμε την υφαλοκρηπίδα και την αποκλειστική οικονομική ζώνη και τίποτα άλλο. Και επειδή δεν συμφωνούμε, να υπογράψει η Τουρκία το συνυποσχετικό, να δεχτεί το διεθνές δίκαιο, να πάμε στη Χάγη. Αλλιώς, Ραφάλ, υποβρύχια, Βάιπερ, F-35, ισχυρός στρατός, δόγμα απελευθέρωση στην Κύπρο και μετά καθίστε και στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Αλλά όταν είσαι ισχυρός, όταν είσαι πανίσχυρος και όταν ο άλλος ξέρει ότι αν τελικά πάμε κάπου αλλού, θα είναι σίγουρα χαμένος. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Απλά κλείνοντας, να κλείνουμε ευλαβικά το γόνι σε αυτά τα παιδιά τα οποία γονάτισαν μία βάρβαρη αυτοκρατορία, τη Βρετανική Αυτοκρατορία, τη γονάτισαν στην κυριολεξία, ήταν ου περί χρημάτων τον αγώνα ποιούμε, πολέμησαν πραγματικά για την ελευθερία τους, είναι αδικαίωτοι, έχουμε τεράστιες ευθύνες εμείς από εδώ για το ότι κατέληξε εκεί ο αγώνας τους, δεχτήκαμε την τριμερή και στη συνέχεια κάναμε τα βήματα που οδήγησαν στην κατάσταση που είμαστε σήμερα. Και έχουμε υποχρέωση για αυτά τα παιδιά που θυσιάστηκαν να ανατρέψουμε με την πορεία των γεγονότων και να απελευθερωθεί η Κύπρος να γίνει ένα κανονικό κράτος. Εκείνοι πολέμησαν για την Ένωση, εμείς θα πολεμήσουμε για να γίνει η Κύπρος ένα κανονικό, ανεξάρτητο, ελεύθερο κράτος χωρίς δαβαζίδες. Καληνύχτα.